Πολιτικής χρονιάς θα ήθελα να ευχηθώ στους μαθητές, τους εκπαιδευτικούς, τους διοικητικούς υπαλλήλους του Υπουργείου Παιδείας και εν γέννη στην εκπαιδευτική κοινότητα να έχουμε μια δημιουργική χρονιά, να έχουμε δύναμη και αντοχές για να αντιμετωπίσουμε την όποια δύσκολη κατάσταση υπάρχει, και πιστεύω ότι με μήνυμα αισιοδοξίας το οποίο δίνω με τη σημερινή μου συνέντευξη θα μπορέσουμε να αντιμετωπίσουμε όλα τα προβλήματα στην εκπαίδευση, ειδικά με τη συνδρομή των εκπαιδευτικών. Οι εκπαιδευτικοί αυτή τη στιγμή βρίσκονται σε δύσκολη θέση, όπως βρίσκεται και όλη η ελληνική κοινωνία. Παρ' όλα αυτά πιστεύω ότι βοηθούν στο να υλοποιηθεί το εκπαιδευτικό έργο σε όσο το δυνατόν περισσότερες εκπαιδευτικές μονάδες σε όλη την περιφέρεια Πελοποννήσου, στο μεταβατικό στάδιο μέχρι να έρθουν οι αναπληρωτές. Είναι αλήθεια ότι όλοι προσπαθούμε, και το Υπουργείο Παιδείας και εμείς, και εγώ ως Περιφερειακός Διευθυντής και ειδικά οι διευθυντές πρωτοβάθμιας και δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης, να αντιμετωπίσουν αυτή τη μεταβατική φάση στην οποία βρισκόμαστε, προεκλογικά να ανοίξουν τα σχολεία, και πιστεύω ότι όλα θα ομαλοποιηθούν σε χρονικό διάστημα 2-3 εβδομάδων. Ποια είναι τα κενά, να μας πείτε αριθμούς, τι έχετε μία μέρα πριν γίνει ο αγιασμός? Ναι, αυτά έχουν καταγραφεί αρκετά νωρίς και είχαν αποσταλεί στο Υπουργείο Παιδείας. Χοντρικά θα σας πω απ' έξω, έχουμε περίπου 300 κενά δασκάλων σε όλη την περιφέρεια του Πελοποννήσου, 100 κενά νηπιαγωγών και 100 κενά διαφόρων ειδικοτήτων στη δευτεροβάθμια εκπαίδευση. Χθες έγινε μια παράσταση διαμαρτυρίας. Είχατε μια συνάντηση με τους εκπροσώπους των δασκάλων και των καθηγητών σε επίπεδο περιφέρειας Πελοποννήσου. Στις δηλώσεις του, ο εκπρόσωπος των δασκάλων, ο κ. Γαλάνης, ανέφερε ότι γίνονται κάποιες μετακινήσεις δασκάλων, κατά κύριο λόγο, και στην Αρκαδία, νομίζω, αν δεν κάνω λάθος, είπε για 14 δασκάλους, που θα μετακινηθούν 120 χιλιόμετρα από την Τρίπολη, μόνο και μόνο για τυπικούς λόγους, για να γίνει ο αγιασμός. Και δεν θα ανοίξουν με αυτόν τον τρόπο κάποια σχολεία. Τι έχετε να απαντήσετε και γενικά τι είπατε στους εκπαιδευτικούς που συναντήσατε? Εγώ είπα ότι θα μεταφέρω όλα αυτά τα οποία υπόθηκαν στη χθεσινή μας συνάντηση προς το Υπουργείο Παιδείας. Θα μεταφέρω και τα προβλήματα που υπάρχουν και στα ειδικά σχολεία και στα σχολεία γενικής παιδείας. Η μετακίνηση των εκπαιδευτικών γίνεται με αποφάσεις των διευθυντών πρωτοβάθμιας εκπαίδευσης. Μετακινήσεις στη δευτεροβάθμια εκπαίδευση δεν έχουμε. Αφορούν κανονικές υπηρεσιακές μεταβολές, με σκοπό να μπορέσουμε να λειτουργήσουμε τα σχολεία όσο δυνατόν περισσότερα σχολεία. Είναι πάρα πολύ απλό. Για να μπορέσουμε να ομαλοποιήσουμε την κατάσταση, να περάσουμε δηλαδή στην πρόσληψη των αναπληρωτών, και αυτά οι εκπαιδευτικοί θα επιστρέψουν στη θέση τους. Θα επιστρέψουν κανονικά στην θέση που κατήχαν προηγούμενα. Είναι αλήθεια ότι αυτό είναι κάτι το οποίο βιώνουμε και εμείς που παίρνουμε τις αποφάσεις με πολύ δύσκολο τρόπο, αλλά είναι αναγκαίο προκειμένου η ελληνική κοινωνία να προχωρήσει και η σχολική χρονιά να είναι για όλους τους μαθητές, ισότιμα και με αξιοπρέπεια. Η ουσία είναι ότι προσπαθούμε να μετακινήσουμε εκπαιδευτικούς μόνο και μόνο για ένα μικρό χρονικό διάστημα, με σκοπό να ομαλοποιηθεί η πρόσληψη των αναπληρωτών. Αυτός είναι ο στόχος. Πιστεύω, επειδή ακριβώς το Υπουργείο Παιδείας έχει κάνει τις απαραίτητες ενέργειες ώστε να έχουμε πρόσληψη αναπληρωτών από πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων, από κρατικό προϋπολογισμό και από ΕΣΠΑ, οι εκπαιδευτικοί που μετακινούνται για λίγες μέρες να επιστρέψουν στη θέση τους. Και θέλω εγώ να ρωτήσω τι γίνεται όσον αφορά το θέμα των βιβλίων. Είμαστε έτοιμοι? Δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα προς τα βιβλία. Και το άλλο, τελικά θα έχουμε αλλαγές όσον αφορά την τρίτη ηλικίου φέτος? Το καινούργιο, έχουμε ενημερωθεί και έχουμε ενημερώσει τις διευθύνσεις ώστε τα παιδιά να επιλέξουν την ομάδα προσανατολισμού που επιθυμούν. Ήδη κάτω από κάθε ομάδα προσανατολισμού υπάρχουν οι αντίστοιχες σχολές, τα παιδιά το γνωρίζουν αυτό. Υπάρχουν τα αντίστοιχα sites όπως το ΚΕΣΥΠ Καλαμάτα, στο οποίο έχει αναρτήσει όλο το υλικό που χρειάζεται ένας μαθητής για να δει και να κάνει την επιλογή του μέχρι την ημερομηνία που ορίζει η βίβλος του Υπουργείου Παιδείας, και οι εκπαιδευτικοί είναι έτοιμοι, και ειδικά στην τρίτη ηλικίου δεν έχουμε ιδιαίτερα προβλήματα φέτος.
Αυτό που θα ήθελα να επισημάνω είναι ότι η ύλη δεν είναι εντελώς διαφορετική από το σύστημα που υπήρχε μέχρι πέρυσι. Υπάρχουν μερικές διαφοροποιήσεις για τις οποίες οι σχολικοί σύμβουλοι θα δώσουν τις απαραίτητες οδηγίες στους εκπαιδευτικούς. Κύριε Διευθυντά, και μια ερώτηση και από εμένα. Τι ειδικότητες καθηγητών θα λείπουν από τη δευτεροβάθμια εκπαίδευση, κατά πλειοψηφία θα λείπουν ισοσημικοί, μαθηματικοί, φιλόλογοι, και τα μαθήματα στα δημοτικά σχολεία πότε περιμένετε να ξεκινήσουν, ίσως καθυστερήσουν ή θα ξεκινήσουμε με κενά? Πρώτα για τη δευτεροβάθμια εκπαίδευση, τα τελευταία χρόνια είχαμε συνταξιδοτήσεις εκπαιδευτικών που είχαν τις βασικές ειδικότητες. Κατ' εμέ δεν υπάρχουν βασικές ειδικότητες, έτσι όπως έχει επικρατήσει να λέγονται, μαθηματικών, φιλολόγων και φυσικών. Από εκεί και πέρα υπάρχουν επιμέρους κενά και στις υπόλοιπες ειδικότητες. Βέβαια υπάρχουν και πλεονάσματα που δεν είναι τις παρούσες. Σε αυτή την περίπτωση γίνονται προσπάθειες, χρησιμοποιώντας το εφιστάμενο νομικό πλαίσιο, είτε με δεύτερη ανάθεση είτε με δεύτερο πτυχίο, που τα τελευταία χρόνια χρησιμοποιείται, να καλυφθούν όλες αυτές τις περιπτώσεις. Φυσικά περιμένουμε τους αναπληρωτές. Ως προς την πρωτοβάθμια εκπαίδευση, έχουμε το πρόβλημα των δασκάλων, αυτό που λέμε δάσκαλος της πρωτοβάθμιας εκπαίδευσης. Από εκεί και πέρα προσπαθούμε να χρησιμοποιήσουμε και τις ειδικότητες, όπως ονομάζονται, της πρωτοβάθμιας εκπαίδευσης, με σκοπό να έχουμε μια προσωρινή λύση για αυτό το διάστημα των 2 εβδομάδων. Και πρέπει να πάμε και λίγο και στα θέματα των ΕΠΑΛ και κάποιων σχολείων, κάποιων εκπαιδευτικών που είχαν απολυθεί. Έχουν επαναπροσληφθεί όλες οι ειδικότητες? Έχουν επαναπροσληφθεί όλοι οι εκπαιδευτικοί που επιθυμούσαν να επιστρέψουν στο σχολείο. Έχουν ανασυσταθεί οι αντίστοιχοι τομείς και οι αντίστοιχες ειδικότητες και βέβαια δεν θα υπάρξει πρόβλημα ως προς τους αναπληρωτές σε αυτή τη φάση, έτσι όπως ακριβώς έχουμε σχεδιάσει εδώ στην περιφέρεια. Είναι πολύ θετικό το ότι υπάρχουν από πληροφορίες μας εγγραφές σε ειδικότητες οι οποίες είχαν καταργηθεί την προηγούμενη διετία και πιστεύω ότι, όπως η περίπτωση της Τεμνίτσας, θα πάνε αρκετά καλά και θα έχουμε τα αντίστοιχα αποτελέσματα όπως είχαμε και τα προηγούμενα χρόνια.